Είναι το φαΐ, Πέτρο. Νόστιμο. Νόστιμο το φαΐ, Νόστιμο, καλή όρεξη. Για έλα λίγο μέσα σε να σε μιλήσω. Γιατί δεν μπορώ στην Ελλάδα να μαγειρεύω. Έλα λίγο μέσα να σε μιλήσω. Δηλαδή αυτόν τον έφτιαξες ντοματοσαλάτα. Τι φάει τον έφτιαξε, δεν ξέρω, δεν είδα τώρα πάρα πολύ καλά γιατί τα μάτια τώρα βλέπουν κάτι άλλο. Για μένα δεν έφτιαξε τίποτα να φάω. Αφού εσύ δεν τρως μακαρόνια ρε μαλάκα. Εμένα δεν με έφτιαξε τίποτα να φάω. Τον γιος εκεί έξω τον έβγαλε στο καλύτερο φαΐ. Πρέπει να τη φύγει με φάγατε, τα ποδαράκια μου δεν αισθάνομαι. Τα ποδαράκια δεν αισθάνεσαι. Αφού δεν τρως Αλλά για τον μακαρόνια. γιο σου μπορείς να κάνεις φαΐ. Για μένα δεν κάνεις φαΐ, Γι' αυτό μου τα πόδια αισθάνεσαι. Γι' αυτό μου, για να φάει αυτός. Ρε, αυτός δεν τρώει τίποτα όλη την ημέρα, ρε. Δεν μπορεί να φάει, ρε. Δεν μπορεί Δύο να φάει. μπουκές τρώει και Ξέρεις κάτι. τι, τελειώσαμε εμείς. Πήρα μόσιος χυμούς και τα ήπιες εσύ, ρε. Τελειώσαμε εμείς. Γι' αυτό να πειρανάει βιταμίνες εσύ τα Γι' ήπιες. αυτό να έκανες φαΐ, για μένα δεν έκανες φαΐ. Νούμερο. Άστο. Νούμερο, αυτό δεν τρως μακαρόνια. Καλή όρεξη ρε Πέτρο. Καλή όρεξη. Τι φαΐ έχεις, να δω λίγο. Άντε, δεν σε πειράζω, καλή όρεξη.